Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ειρήνη και πάω να σας δείξω πως να μπορείτε να φτιάξετε αυτό το πανέμορφο runner, το οποίο είναι εξώφυλλο στο βίντεο. Πλέχεται πάρα πολύ απλά, δεν έχει βαθμό δυσκολίας, μπορείτε και εσείς οι αρχάρες να το φτιάξετε, αρκεί να ακολουθήσετε πιστά τις οδηγίες που σας δίνω μέσα από το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο που ανεβάζω καθημερινά, το χεράκι μου αρέσει για να φτιάχνετε τα σχέδια και να τα μοιράζετε με τις φίλες σας. Σκοπός είναι πάντα να μοιραζόμαστε τα σχέδια. Κορίτσια, όπως γνωρίζετε, στα βίντεο υπάρχουν ρυθμίσεις. Είναι το γρανάζ το οποίο βλέπετε, το ανοίγετε, πάτε ταχύτητα αναπαραγωγής, επιλέγετε την ταχύτητα στην οποία εσείς μπορείτε να πλέξετε. Εγώ ενημερώνω σε όλα μου τα κανάλια σιγά σιγά τα βίντεο με υπότιτλους και κάτι ακόμα. Σε κάποιο σημείο πάνω στο βίντεο, στο γρανάζι, στο τέρμα, υπάρχει ένα τετράγωνο που λέει πλήρη οθόνη. Αν το ανοίξετε, βλέπετε καλύτερα το βίντεο. Πάμε να το αρχίσουμε το σχέδιό μας. Κορίτσα, εγώ θα βάλω το αλιζέ, το ντίβα, εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι άλλο νήμα θέλετε βαμβακερό και το βελονάκι μου είναι ένα τριάρι. Για να κάνετε το runner σας εσείς το κανονικό χωρίς το δείγμα θα χρειαστείτε 58 αλυσίδες. Εγώ πάω να κάνω αυτή τη στιγμή 24 γιατί θα σας κάνω ένα δείγμα. Θα πάρω την κλωστή μου, έναν κύκλο γύρω από το δάχτυλό μου θα τον ευγάλω, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και μετά με δύο δάχτυλα τραβάω να σχηματίσω το κόπο μου. Το συγκεκριμένο runner είναι πολλαπλάσιο του 8 συν μία αλυσίδα ακόμα. Θα πάρω κλωστή, την περάσω μέσα από τη θηλιά μου, μία αλυσίδα, 2, 3, πάω να κάνω 24 για να συνεχίσουμε το βίντεο. Λοιπόν, έκανα τις αλυσίδες μου 24, θα κάνω άλλες 2. Ξέχασα να σας πω, το σχέδιό μας αποτελείται από μόνο 2 επαναλαμβανόμενες σειρές. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι και θα αφήσω 1-2, θα πάω εδώ στην τρίτη. Θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάω να πάρω κλωστή και να κλείσω και τις 3 μαζί κάνοντας μισό ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή δίπλα εδώ, στη διπλανή αλυσίδα, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω εκεί μόνο ένα ποδαράκι. 2 φορές κυκλικά στο βελονάκι μου, στη διπλανή μου αλυσίδα θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και πάω να κάνω διπλό ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις 2 πρώτες μου θηλιές, θα πάρω κλωστή τις άλλες 2 και τις 2 τελευταίες. Τώρα 3 φορές θέλω κυκλικά το βελονάκι μου, 1, 2, 3. Θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω και πάω να κάνουμε ένα διπλό ποδαράκι. Θα κλείσω τις 2 πρώτες μου θηλιές, τις άλλες 2, τις 2 τελευταίες και τις 2 επόμενες. Βλέπετε? Τώρα πάμε να κάνουμε το αντίθετο, κατεβαίνουμε. Άρα 2 φορές αυτή τη φορά θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω και θα κάνω ένα διπλό ποδαράκι. Μετά θα πάρω κλωστή και θα κάνω ένα ποδαράκι στην επόμενη αλυσίδα που συναντάω. Θα πάρω κλωστή στη διπλανή μου αλυσίδα εδώ, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω μισό ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα κλείσω όλες μου τις θηλιές μαζί. Τώρα θα περάσω σε αυτή μου την αλυσίδα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω μάριχτο. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου, θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή και θα κάνω μισό ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή δίπλα εδώ, ένα ποδαράκι. Από τη μία μεριά, κορίτσα, ανεβαίνουμε και από την άλλη μεριά κατεβαίνουμε. Αυτό να το έχετε υπόψη σας. Άρα αυτή τη φορά θα κάνω 2 φορές δίπλα στη διπλανή μου αλυσίδα. Θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα διπλό ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή 3 φορές αυτή τη φορά. Στη διπλανή αλυσίδα θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και πάω να κάνω ένα τριπλό ποδαράκι. Έκλεισα τις 2 πρώτες μου θηλιές, τις άλλες 2, τις 2 επόμενες και τις 2 τελευταίες. 2 φορές κυκλικά στη διπλανή αλυσίδα, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κάνω ένα διπλό ποδαράκι. Μία φορά θα περάσω εδώ δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στην επόμενη αλυσίδα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με μισό ποδαράκι και τις 3 μου τις θηλιές. Και τώρα θα βάλω το βελονάκι μέσα, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. Ό,τι κάναμε από εδώ που αρχίσαμε μέχρι τα εδώ που έχω το βελονάκι μου θα μου το κάνετε μέχρι να τελειώσει η σειρά σας.
Λοιπόν, πάμε να βάλω στην τελευταία μου αλυσίδα το βελονάκι μου, να τραβήξω, να πάρω κλωστή, να κλείσω με άριχτο. Θα γυρίσω το πλεκτό μου και γυρίζοντας το πλεκτό μας πάμε να κάνουμε 8 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και τώρα θα αφήσω 1, 2, 3, θα πάω στο τέταρτο, εδώ που έχω το τριπλό μου ποδαράκι, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω την κλωστή μου, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις δύο μαζί με ένα άριχτο. Συνεχίζουμε να κάνουμε 7 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πάω και πατάω ακριβώς εδώ που έχω το ποδαράκι. Με λίγα λόγια αφήνουμε 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 θα υπολογίσετε. Αλλά αν ξέρετε που είναι το τριπλό σας ποδαράκι δεν έχετε θέμα. Θα βάλετε το βελονάκι σας, θα τραβήξετε, θα πάρετε κλωστή, θα κλείσετε και τις δύο σας στυλές με ένα άριχτο. Συνεχίζουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 αλυσίδες. Πάω ακριβώς εδώ που έχω το τριπλό μου ποδαράκι, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω, παίρνω κλωστή, κλείνω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Τώρα υποτίθεται ότι έχουμε φτάσει στο τέλος. Θα κάνουμε 1, 2, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 φορές το βελονάκι μου. Εδώ που έχω το άριχτο θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα πάω να κάνω ένα τριπλό ποδαράκι. Από τη μία μεριά έχω πάντα 8 αλυσίδες, από την τελευταία έχω τριπλό ποδαράκι. Θα γυρίσω τώρα το πλεκτό μου και θα κάνω 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα περάσω εδώ στη διπλανή αλυσίδα, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις 3 μου θηλιές με στο ποδαράκι, θα πάρω κλωστή στην επόμενη εδώ αλυσίδα, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. 2 φορές κύκλικα στη διπλανή αλυσίδα, βάζω το βελονάκι μου μέσα, τραβάω την κλωστή μου και πάω να κάνω ένα διπλό ποδαράκι. Έφτασα εδώ που έχω το άριχτο, που σε αυτό το σημείο μου από την κάτω μεριά είχα τριπλό ποδαράκι και πάω να κάνω 3 φορές κυκλικά το βελονάκι, 1, 2, 3, ώστε σε αυτό το σημείο να πατήσω επάνω στο άριχτο, να τραβήξω και να πάω να κάνω ένα τριπλό ποδαράκι. Τώρα τι είπαμε? Πάμε να κάνουμε το αντίθετο. 2 φορές κυκλικά στη διπλανή εδώ αλυσίδα, θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα διπλό ποδαράκι. 1 φορά στην επόμενη αλυσίδα θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα κάνω ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή δίπλα εδώ, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις 3 μου θηλιές με μισό ποδαράκι, θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. Βλέπετε το ένα είναι πάνω στο άλλο. Θα πάρω κλωστή δίπλα εδώ, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω και θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις 3 μου θηλιές, μισό ποδαράκι, θα πάρω κλωστή δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου 2 φορές, στην επόμενη αλυσίδα θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα διπλό ποδαράκι, 3 φορές κυκλικά το βελονάκι μου. Εδώ που έχω το άριχτο θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω και θα κάνω ένα διπλό ποδαράκι. Βλέπετε? Πάμε τώρα να κατέβουμε. 2 φορές την επόμενη αλυσίδα θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάω να κάνω ένα διπλό ποδαράκι. 1 φορά στην επόμενη αλυσίδα θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, είπαμε κατεβαίνουμε, άρα θα κάνουμε ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή δίπλα, θα βάλω, εφόσον έχω πάρει κλωστή, θα βάλω το βελονάκι μου μέσα, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα πάω να κάνω μισό ποδαράκι στην επόμενη, θα βάλω το βελονάκι μέσα, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο.
ό,τι κάναμε από αυτό μέχρι το σημείο που έχω το δάχτυλό μου, μέχρι εδώ που έχω το βελονάκι μου, θέλω να το κάνετε μέχρι να τελειώσει η σειρά σας. Λοιπόν, βλέπετε, τελείωσα τη σειρά μου. Όταν θα τελειώνετε τη σειρά θα γυρίζετε και θα κάνετε 8 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και θα πηγαίνετε ακριβώς εδώ που έχετε το τριπλό σας ποδαράκι, θα βάζετε το βελονάκι σας, θα τραβάτε, θα παίρνετε κλωστή, θα κλείνετε και τις δύο σας θηλιές με ένα άριχτο. Μετά 7 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, δίπλα εδώ, στο επόμενο εδώ που έχω κάνει τα 3 ποδαράκια, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω με άριχτο. Πάλι 7 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εδώ που έχω πάλι το τριπλό μου ποδαράκι, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο και όταν τελειώνω κάνω πάντα 1, 2, 3 αλυσίδες, 3 φορές κυκλικά το βελονάκι μου, εδώ που έχω το άριχτο βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κάνω ένα διπλό ποδαράκι. Παίρνω κλωστή, κλείνω τις δύο πρώτες μου θηλιές, παίρνω κλωστή τις άλλες δύο, παίρνω κλωστή τις επόμενες δύο και τις δύο τελευταίες. Κορίτσα, αυτό εδώ είναι το σχέδιό μας, είναι επαναλαμβανόμενο τις δύο μόνο σειρές. Ελπίζω να σας άρεσε, εμείς θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.